Βρισκόμαστε βόρεια της Ζακίνθου από την ανατολική πλευρά του νησιού. Πετάμε πάνω από μια τεράστια παραλία, όπως φαίνεται από ψηλά, που είναι ουσιαστικά 3 παραλίες στη σειρά και όπως τις έχουν ονομάσει, η πρώτη αυτή που ξεκινήσαμε, τα ποταμάκια, η πιο μικρή με ελάχιστο κόσμο ακόμα και μέρες της full season, η δεύτερη όπως θα δούμε η πιο μεγάλη, οι Αλικές, με τις μεγάλες ξενοδοχειακές καταστάσεις, και η τρίτη στο βάθος ο Αλικανάς, όπως κλείνει ο κόλπος όλης αυτής της πλευράς των παραλιών. Ακολουθούν και άλλα βίντεο από τις όμορφες παραλίες της Ζακίνθου, αλλά και από άλλες παραλίες της Ελλάδας μας. Πατήστε κάτω δεξιά το κουμπάκι μια δωρεάν εγγραφή για όλους στο κανάλι, να σας έρχονται ειδοποιήσεις για τα νέα βίντεο που ανεβάζω. Ευχαριστώ.